Σύσφυξη προσώπου, ματιών, λαιμού και ντεκολτέ. Τι κάναμε λοιπόν στο εργαστήριο και δεν προλαβαίνουμε τις παραγγελίες για ιδιωτική ετικέτα και λιανική πώληση. Δημιουργήσαμε μία φόρμουλα με έκρημα σαλιγκαριού, ενεργό στατικό σιρταλής, προσθέσαμε γκουαρανά, σεντέλα, χείλισμα χαβιάρι, αντί να βάλουμε νερό βάλαμε απόσταγμα ροδόνερου, θα δούμε σε λίγο τους λόγους για όλα αυτά. Τζέλα αλόι βέρα, βούτυρο καριτέ, λάδι καρύδα, κίτρινο μελισσοκέρι και άρωμα white musk. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε ένα-ένα. Το έκρημα σαλιγκαριού. Πλούσιο σε αλαντοίνη, ελαστίνη, κολαγόνο, γλυκολικό, οξύ, βιταμίνες A, C και E και αμινοξέα. Αναρρύθμιτες οι ιδιότητες, μεταξύ των οποίων ενυδατικές, αναπλαστικές, επουλωτικές, αντιοξυδοτικές, αντιγυρατικές και πολλές ακόμα. Κατάλληλο για ρητίδες, ραγάδες, σημάδια, ουλές, ξηροδερμία, ακμή και πολλά άλλα. Σιρταλή, στο ενεργό στατικό, μαγικό, έκρηξη, ξεκουράζει και ανανεώνει την ταλαιπωρημένη επιδερμίδα, προσφέρει άμεσο lifting και ανόρθωση του προσώπου σε 30 λεπτά μόλις. Οι λεπτές γραμμές και οι ρητίδες εξαφανίζονται. Μακροχρόνια χρήση του προσφέρει ένα πιο φωτεινό, πιο σφριγγυλό δέρμα. Το γκουαρανά, γνωστό από τους καρπούς του, είναι στο μέγεθος ενός κόκκου καφέ. Η περιεκτικότητα των κόκκων αυτών σε καφεΐνη είναι σχεδόν διπλάσια από τους σπόρους του καφέ. Το εχλίσμα γκουαρανά είναι ιδανικό για την περιοχή των ματιών. Λόγω της υψηλής περιεκτικότητάς του τώρα σε καφεΐνη, μειώνει το πρίξιμο και τις σακούλες κάτω από τα μάτια και σβήνει τους μαύρους κύκλους. Τους σβήνει, τέλος. Διαθέτει εξαιρετικές καθαριστικές ιδιότητες, απομακρύνει το περιττό σμίγμα και μειώνει τη λιπαρότητα. Πολύ χρήσιμο σε επιδερμίδες με τάση ακμής. Η καφεΐνη είναι γνωστό ότι βοηθά στην καλή κυκλοφορία, στην υγεία σας, του αίματος. Σεντέλα. Τα φύλλα είναι πράσινα και είναι στο σχήμα βεντάλιας. Σύμφωνα με μελέτες έχουν ήπια αντιβακτηριακή και αντιφλεγμονώδη, τονωτική και αγκιοσυσταλτική δράση. Τα τριτερπενοειδή, ασιατικό οξύ, μαντεκασικό οξύ, ασιατικό ξύδι, που περιέχει το χείλισμα σεντέλα ασιάτικα, έχουν την ικανότητα να αναστέλουν τη δράση μιας ομάδας ενζύμων που διασπούν το κολαγόνο και συγχρόνως διεγείρει τη βιοσύνθεση νέου κολαγόνου τύπου I μέσα από τους εινοβλάστες του δέρματος. Η δράση αυτή έχει σαν αποτέλεσμα την επιτάχυνση της διαδικασίας επούλωσης και τη σύσφυξη της επιδερμίδας. Η σεντέλα ασιάτικα στην ουσία αυτό μας ενδιαφέρει είναι ότι βελτιώνει τη μικροκυκλοφορία και ενισχύει την αντιοξυδοτική δράση της βιταμίνης Ε. Θρέψη για την επιδερμίδα. Πλούσια σε γλυκοζαμινογλυκάνες, ιαλουρονικό οξύ, χονδροϊτίνη και γλυκογόνο και περιποιείται σε βάθος την επιδερμίδα. Τα θρεπτικά συστατικά και οι πρωτεΐνες που περιέχει αναδομούν και αναζωογονούν σε βάθος την επιδερμίδα. Σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα σβήνονται σημάδια και λιένονται οι ρητίδες. Το πρόσωπο αποκτά πολύ άμεσα μια πιο φωτεινή όψη και γίνεται λίο, απαλό και νεανικό. Αυξάνεται η ελαστικότητα της επιδερμίδας σε λίγες μόλις εφαρμογές. Ροδόνερο. Ο λόγος που δεν βάλαμε περκάθαρο νερό, απόσταγμα ροδόνερου, είναι αισθητικό, αντιφλεγμονώδης, καταπραγητικό και έχει μοναδικό απαλό άρωμα. Ιδανικό για ευαίσθητες επιδερμίδες. Η μέθοδος παραλαβής του υπερτερεί σε σχέση με άλλες μεθόδους, διότι παραλαμβάνεται μόνο το πτυτικό μέρος και έτσι περιορίζουμε την παρουσία αλλεργιογόνου. Επομένως, κατά τη χρήση του ροδόνερου μηδενίζονται οι ερεθισμοί και η εμφάνιση αλλεργιών. Αλόι τζελ, εντάξει. Περιέχει πάνω από 75 θρεπτικά συστατικά, βιταμίνες, αμινοξέα, μέταλλα, ιχνοστοιχεία. Έχει ενυδατικές, επουλωτικές, καταπραγητικές, ανασταλτικές ιδιότητες, ανακουφίζει την επιδερμίδα. Τι να λέμε για αυτό το συστατικό. Σταφυλέλαιο, που προέρχεται πολύ σημαντικό αυτό από τα κουκούτσια του σταφυλιού. Πλούσιο σε λινολεϊκό οξύ, δομικό στοιχείο της μεμβράνης των κυττάρων, αναζωογονεί τα κύτταρα και τους ιστούς του δέρματος.
αποτελεί ένα θαυμάσιο υδατικό για την επιδερμίδα και χαρίζει λάμψη και απαλότητα. Είναι πολύ γνωστό και αυτό για τις στυπτικές του ιδιότητες και είναι ιδανικό για την επιβράδυση της γύρανσης και τη σύσφυξη του δέρματος. Πολύ λεπτό ρευστό, πιο λεπτό από το αμυγδαλέλαιο, απορροφάται από κάθε επιδερμίδα χωρίς να αφήνει ίχνος λιπαρότητας. Βούτυρο καριτέ. Εκτός των λιπαρών, περιέχει αντιοξυδοτικά όπως το κοφερόλες, βιταμίνη Ε, καροτένια, πρόδρομα της βιταμίνης Α και φλαβονοειδή όπως κατεχίνες, τερπένια με αντιφλογιστικές ιδιότητες, φυτοστερόλες και καριτένη. Στην κοσμετολογία θεωρείται άριστο προστατευτικό, επουλωτικό, θρεπτικό και αναπλαστικό των κυτάρων του δέρματος με αντιγυραντικές ιδιότητες. Αυτό το θέλουμε. Χρησιμοποιείται ακόμα για τη φροντίδα των μαλλιών, για παράδειγμα, και για προστασία από τον ήλιο. Έχει ένα υψηλό επίπεδο κοιναμομικού οξέως, ένα φυσικό αντιλιακό είναι. Έτσι περιέχει κάποια προστασία και από τον ήλιο. Είναι ισχυρό αντιφλεγμονώδες και έχει από μόνο του SPF 4. Λάδι καρύδας. Οκ, πάμε παρακάτω. Είναι πλούσιο σε λάουρο, κόξη, προσφέρει στα προϊόντα καταπληκτικές αντιμυκητιακές και αντιοικές και αντιβακτηριακές ιδιότητες. Περιέχει πρωτεΐνες και αντιοξυδοτικά που διεισδύουν στις βαθύτερες στιβάδες της επιδερμίδας, χαρίζοντας απαλότητα και λάμψη που και αυτή τη θέλουμε. Εξαιρετικό, ενυδατικό, αντιγυραντικό και μαλακτικό για το δέρμα. Προστατεύει και αυτό από την αντιλιακή ακτινοβολία. Κίτρινο μελισσοκέρι και η white mask άρωμα, νομίζω δεν θα προχωρήσουμε παραπέρα να πούμε τι κάνει, πόσο καλό είναι για το δέρμα, πόσο καλό γαλακτοκομματοποιητής φυσικός είναι το μελισσοκέρι, το white mask, το κλασικό άρωμα που λατρεύουν όλες οι γυναίκες αλλά και οι άντρες, και όλα αυτά σε αυτή την υπερπολιτελή συσκευασία. Αυτή η φόρμουλα υπάρχει εδώ. 50 ml υπερπολιτελούς συσκευασίας, προϊόν πολύ πλούσιο αλλά απορροφητικό, και το εντυπωσιακότερο ποιο είναι, παιδιά? Αυτά τα 50 ml είναι σαν να αγοράζει κάποιος 100 ml προϊόντος. Θα τολμήσω να το πω, ναι, σαν να αγοράζει 100 ml, γιατί είναι πολύ μικρότερη ποσότητα, μπορεί να καλύψει πολύ μεγαλύτερη επιφάνεια και πρωί και βράδυ μπορεί να μπει η κρεμούλα αυτή. Πρόσωπο, μάτια, λαιμό και ντεκολτέ, άμεσο αποτέλεσμα, θα τα δείτε πολύ άμεσα τα αποτελέσματα, είναι ορατά, δεν το συζητάμε τώρα, ψιδιάζεται και με τον ορό σύσφυξης. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτή την παρουσίαση αυτής της φόρμουλας. Μας το είχατε ζητήσει να δώσουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα πώς μπορούμε να δέσουμε και να συνδυάσουμε πρώτες ύλες και τι κάνουν. Θα χαρούμε πάρα πολύ αν μας άρεσε ένα like, ένα share, ένα σχόλιο για σίγουρα όσοι το έχετε δοκιμάσει τη γνώμη σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαι ο Αλέξανδρος και αυτή είναι η Ανεμόνια.